Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο με τον Γιάννη, τον Κασεράκη, Παύλα Λούση και τον Κρίστο. Σήμερα θα παίξουμε Hide and Seek Rivals. Απολαύστε το βίντεο. Επίσης, άμα δεν κάνετε subscribe και like, θα έρθω στο σπίτι σας. Εννοούσα πάμε. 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 Random. Σε κάθε μάτς θα πατάμε random, να το ξέρετε. Πού να κρυφτείς εδώ πέρα στα backrooms. Δεν ακούσατε τίποτα. Θα ακούσουμε και το Σρεκ. Πάνω κάτω στη γωνία. Πάνω κάτω στη γωνία. Θα δουλέψει αυτό, μπρο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Βασικά όχι. Ποιος δεν έκανε θα δουλέψει, flashback? πραγματικά μία. Εγώ κρύφτηκα. Εγώ δεν κρύφτηκα. Ποιος κάνει flashback? Ο Γιάννης. Έλα πάμε. Πάμε. Γιάννη, κρύφτηκες? Ναι, please μπρο να δουλέψει, μπρο, please να δουλέψει. Τι κάνει αυτό εκεί, ρε. Είναι πίσω από κανένα τίποτα. Ένα. Να, κοίτα εδώ. Ρε! Ρε! Δεν ξέρω καν τι έγινε, αλλά ρε. Μπρα. Μπρο, μη με χτυπήσεις, μπρο. Τελείωνε. Το βάρισε. Τελείωνε, Κώστα. Έλα. Σε βρήκα. Όχι. Ο Κώστα θέλει για τη γιο του. Έλα. Βρήκα τον Κώστα. Όχι ρε, δεν πρόλαβα. Ο Λούσι έχει μείνει με το ζόρι NHP. Μπρα. Γιάννη, δεν το σκέφτηκα. Έλα, σε βρήκα. Αγιονίτης. Πάμε. Αμπρίτα δεν 15 HP. Αφού γρήγορα μας βρει. Πάμε. Ναι, αφού είναι backrooms, μπρο. Είναι το πιο εύκολο map. Πάμε ξανά. Περιμένε. Τι έγινε. Α, είμαι νουμπάς. Αφού έτσι κι αλλιώς μετά θα πηγαίνουμε σ' άλλο. Ναι. Ξέρω. Κάντε με join. Κώστα, κάνε join. Περίμενε, μου κολλάει. Μπρα. Μπράκες κατά. Μπορείς να κάνεις και teleporting, μπρο. Τέλος πάντων. Δεν με νοιάζει, πάμε. Δεν το Στάρτη. Random. Random. Άμα είναι το Random. chest, θα είναι ό,τι καλύτερο. Άμα πάει... ναι, ντοξ, έχω ένα full καλό glitch. Ξέρω. Εγώ. Εγώ θα πάρω στον επόμενο γύρο. Βασικά στον θα πάτε στα βουνά μέσα, είμαι σίγουρος. Ούτε καν. Όντως, μπρο, δεν είναι εκείνο το glitch. Μα δεν είναι σαν το... Εγώ Θα πω σε ένα μέρο... Μπρο, μπορεί να φάω και μπαν με αυτό που κάνω τώρα. Εγώ κρύφτηκα. κρύφτηκες. Όχι ρε. Όχι, Ναι. περίμενε. Στα backrooms μπορείς να κρυφτείς Όχι, ρε. πολύ καλά. Για να μην σε βρει μπρο. Έλα ρε. Ρε, θα κάνει λίγη ώρα. Μπρο, 3 λεπτά μέτρα από μέσα μου, μπρο. 3 λεπτά έχουμε. Από μέσα. Όχι! Το παλιό game σου μέσα. 4, Ωραία, όχι. 7, 8. Ρε! Το παλιό game σου μέσα, μπρο. Άλλο ένα λεπτό Λούση. έχετε, μόνο αυτό λέω. Γιάννη, Εγώ κρύφτηκες. είμαι έτοιμος. Γιάννη, κρύφτηκες. Ναι, μια χαρά κριτικά.
Δεν δουλεύει, αλλά έκανα ό,τι μπορώ. Έκανα με βρει ήδη. Εγώ πιστεύω θα με βρει δεύτερο. Τώρα δεν θα με βρεις ποτέ. Μπρο, δεν κουνιόμαστε. Δεν κουνιέμαι. Απλά βάρεσα κάπου. Πάτησα κατά λάθος F και μου έκανε scythe. Και με πήγε κάπου. Και κάπως Εγώ- τώρα δεν θα συμβιολούσε. Φίλε, δεν ξέρω Α! καν εγώ που είμαι. Με βρήκες, ξέρεις τι κάνω. Θα μπεις μες στο κολοκοντέινερ εδώ πέρα, κάπου εδώ. Α, μας το ξέρεις. Το ξέρω, έχω δει βιντεάκια. Μπράβο. Πάκι. Είναι impossible τώρα να με βαρέσετε. Έχω νικήσει. Βασικά είναι possible. Και ο Γιάννης δεν τι σας θα λέω κάνει, πώς, τέτοιο γιατί. παίζει να έχει κρυφτεί. Εγώ ξέρω ήδη που είναι ο τέτοιος, ο Κώστας, αλλά... Πρέπει να με σκοτώσεις. Και άμα σε πετύχω μία μπρο πάλι. Πρέπει να μας πετύχει μία ο Λούσι. Άμα με πετύχει μία που δεν ξέρω καν πώς, δεν ξέρω καν που είμαι. Που δεν ξέρει καν που είναι. Ανά που είμαι, το έκανα τόσο σπασμένο. Ω Χριστός και η Παναγία, μπρο κολλάω. Δεν κουνάω ξανά την κάμερα μου ποτέ, κολλάω full. Εγώ κατά λάθος πέταξα σε ένα γκρουμέ, τι θες να πεις. Γι' αυτό έφαγα ένα ντάματσε. Τι? Μπρο, δεν ξέρω πώς. Πώς? Πάλι καλά που έχω medkit. Βρήκα το Γιάννη. Πού ήτανε? Πάνω σε κάτι σκάλες. Μπρα! Εγώ ξέρω πάρα πολλά glitches εδώ. Κι εγώ ξέρω πολλά. Ξέρω 3. Κι εγώ 3 ξέρω. Τα κοντέινερ. Περίμενε. Νομίζω είδα κάποιο. Βασικά, είδα το grenade που πέταξα Κρίστο. Μπρα! Καλή με επιτυχία. Γιάννη, εσύ βλέπεις που είμαι. Πρέπει. Είναι καλά κρυμμένο, τι δεν λες. Πολύ καλά. Δεν πειράζει. Όπα. Όπα. Πολύ Γιάννη. καλά. Μπρο, ο Κρίστο που έχει κρυφτεί ρε μπρο. Κρίστο, άμα κουνήθηκες μπρο. Όχι, δεν κουνήθηκα. Ένα γκρουνέτι κατά λάθος πέταξα, τίποτα. Ξέρω. Ωραία, βλέπω που είναι. Γιάννη δεν το ξέρεις μπρο, το glitch. Νομίζω ξέρω πως είναι. Βάζε... Γιάννη. Πόρταλ δεν είναι. Δεν λέω. Δεν είναι με πόρταλ. Ναι ρε νουμπάκι, καλά δεν είναι με πόρταλ νουμπά. Δεν είναι με πόρταλ. Πόρταλ. Τι λες ρε, μια χαρά είναι με πόρταλ. Με πόρταλ. Γιατί έχει πόρταλ σαν το βλέπεις. Αφού βλέπω πόρταλ εδώ πέρα, τι εννοείς ρε μπρο. Νομίζω ξέρω τι τελικά θα θα έχει. κάνω. Όχι θα φαίνεσαι. Αυτό είναι που το λέω, θα φαίνεσαι. Φουλ. Όχι, φαίνεται το μισό σου σώμα. Κατάλαβα γιατί. Πω έχεις μπει Μπρο, έχεις μπει πολύ μέσα στο κοντέινερ. Δεν μπορώ να σε βρω. Δεν είναι μέσα στο container. Και πού είναι? Δεν μπορώ να το κάνω το glitch γιατί δεν μπορώ να κουνήσω την κάμερά μου. Περιμένετε, sorry παιδιά. Μπορείς να κάνεις το μέσα σου
παιδιά, γιατί με παίρνουν τηλέφωνο. Είσαι πολύ κουτακιά σωστή. Μην το τα λες ρε Γιάννη, μην το τα λες. Δεν πειράζει, ούτως ή άλλως εμένα δεν θα με βρεις. Εσείς. Δεν με αφήνει να κάνω τίποτα. Γιατί δεν σε αφήνει να Ο κάνεις. Χριστός και η Παναγία, μπρο, άμα ανοίξω κάμερα. Μπρο, άνοιξα λίγο το volume και ακούω όλη την ώρα τον ήχο από το teleportation. Περνούσε τόση ώρα και ψάχνεις έξω. Ναι. Μπρο, Γιατί μέσα είστε. Λούση τα παρουτάς. Όχι. Έλα, ξέρετε. Πού είναι ρε, πού είναι. Όντως. Και πάλι όμως άμα σε αρέσει έχεις το χάμι, μπρο. Και πρώτον λούς, δεν βάζουμε green meat Από εδώ είναι ο κόσμος, το ξέρω μπρο. Εκεί, δεν είναι στο μπλε, δεν είναι σε εκείνο το μπλε container. Α, είναι στο κούμπο. Εδώ πέρα. Εδώ. Δεν μπορώ να το βαρέσω μέσα από το κοντέινερ μπρο. Να κοιτά. Δεν μπορώ να το βαρέσω. Όχι. Δεν μπορώ να το βαρέσω. Ξέρω. Λούση, μπρο, το glitch μου έχει χαλάσει. Όχι. Γιατί μου χάλασε το glitch. Πάμε άλλο ένα μάτς παιδιά, πάμε άλλο ένα μάτς. Άλλο ένα μάτς παιδιά. Άλλο ένα μάτς και πρέπει να τους χαιρετήσουμε. Όντως, παιδιά, δεν έχουμε όλη την ημέρα δική μας. Έχουμε και μαθήματα. Ναι. Πάμε, τελευταίο μάτς. Please Arena, please. Να πάει κανένα Onyx, please. Ναι, ναι. Όχι πάλι. Φίλε, Εγώ θα πάρω το πιο troll loadout. εγώ δεν ξέρω τι θα πάρω, πάντως εγώ παίρνω medkit για σιγουριά. Γιατί να το πάρεις το medkit. Όντως. Λούση εδώ είναι. Εγώ κρύβομαι. Κρύβομαι λέω, φυλάω, μέχρι 3 λεπτά. 3 λεπτά δεν έπρεπε να έχουμε σαν το map. Ναι ρε, θα πρέπει να έχω 5 λεπτά. Ποιος κάνει flashback ή μου φάνηκε. Σου φάνηκε, μπρο, τα φώτα έχουν χαλάσει. Λένε να κρυφτώ εδώ. Εγώ δεν ξέρω που να κρυφτώ, πάντως εγώ το medkit δεν το βγάζω από τα χέρια μου. Μπρο, γιατί πήρες καν το medkit. Δεν κάνει να κάνεις τέτοιο. Heal. Εντάξει, τώρα. Θα πάω. Εδώ. Να κρυφτούμε όλοι μαζί. Όχι τέτοιο. Πού είσαι, μπράβο. Μπρο, δεν έχει κάπου άλλο να πάω. Κρύφτηκα. Δεν είμαι σε καλό μέρος, αλλά κρύφτηκα. Και πάλι. Εγώ κρύφτηκα. Ωραία, Λούση.
Βγαίνω. Θα φανεί σίγουρα από το όπλο μου. Μετά σίγουρα θα μου φανεί και τα χέρια. Καλά, έχεις και μια φλάρα. Μπρο, τελείωνε, σε βρήκα. Σε βρήκα. Σε βρήκα, πρέπει να σου σκοτώσω. Τελείωνε. Κρύφτηκε εδώ. Μπρο, Γιάννη! Μπρο, πώς δεν σε βρήκε! Πω! Τελείωνε! Φίλε! Ρε Χρήστο! Ωραία, Λούση! Τι! Θα σας πω τι έγινε μετά όταν θα τελειώσουμε πριν κλείσουμε το βίντεο. Πω! Βρήκα το Γιάννη. Εκεί πέρα που είχε κρυφτεί ο Γιάννης, είχα κρυφτεί εγώ πριν. Ω. Τι! Και ακόμα να με βρει. Τι λες ρε νουμπά, μια χαρά εκεί πέρα Πάμε. είχα κρυφτεί. Ο πρωτοθυμός Παιδιά! ήταν εκεί πέρα που με βρήκε. Παιδιά, θα τελειώσεις τώρα το βίντεο, Να μπούμε Rivals για να τους αποχαιρετήσουμε. Πέρα με αυτό. Να τους κάνω να σου κάνω ένα spoiler. Όχι. Για το επόμενο βίντεο. Α, ναι, για βίντεο, ναι. Το έχεις βγάλει αυτό το βίντεο που είχαμε κάνει. Παιδιά, ελάτε να τους αποχαιρετήσουμε. Ελάτε εδώ. Έχεις κάνει εκείνο το βίντεο. Ναι. Ελάτε εδώ. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια.